Austin. Πράγματα για τον τρόπο λειτουργίας του προγράμματος του λογισμικού με ενισχυμένη χρήση τεχνητής νοημοσύνης προσφέρει η AI Media. Για έναν δημοσιογράφο, ο οποίος συντηρεί μόνος του μία ιστοσελίδα, ειδικά στον τομέα της άμυνας και της γεωπολιτικής, όπως αντιλαμβάνεστε, αυτή τη στιγμή λόγω των πάρα πολλών κρίσεων που έχουμε στον πλανήτη, η ροή πληροφοριών είναι τρομακτικά μεγάλη και σε γεωγραφικό επίπεδο, λόγω των συγκρούσεων που έχουμε σε Ουκρανία, σε Γάζα, σε Ιράν, σε Σαχέλ της Αφρικής, σε Σουδάν. Είναι γεωγραφικά πάρα πολλές οι πληροφορίες που πρέπει να αντλήσουμε και σε πάρα πολλά επίπεδα κρίσεων. Δηλαδή, ενεργειακή κρίση, κρίση στα εξοπλιστικά, στα ναυτιλιακά, στα ασφαλιστικά. Η καθαρή χρήση των λύσεων που προσφέρει η συγκεκριμένη εταιρεία είναι πραγματικά αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί κάποιο στην καθημερινότητά του. Είναι πάρα πολύ πιο εύκολη η ροή των ειδήσεων, η διήλυση των πληροφοριών, η ταξινόμηση και η αρχαιοθέτησή του και μετέπειτα η συγγραφή κάποιου άρθρου. Οπότε, για να οπτικοποιήσετε αυτά που ακούσαμε στην αρχή, αυτά είναι τα όποια κέρδη μεσούργων μπορώ να τα πω, μπορεί να απολαύει κάποιο από την χρήση ενός τέτοιου προγράμματος και τη τεχνητή νοημοσύνη θα βρίσκεται στην συγγραφική, δημοσιογραφική δραστηριότητα που έχει. Οπότε, ξεκινάμε σήμερα με τον κύριο Μερτζάνη από το Space Edge και τον κύριο Σταύρο Μεσίνη από το Athena Tech. Και θέλω να ξεκινήσουμε κάποιες ερωτήσεις σε εσένα, Σταύρο. Όχι, κύριε Μεσίνη. Η Resilience Tech βλέπουμε ότι πλέον έχει χτίσει ένα πάρα πολύ μεγάλο οικοσύστημα με επανδρομένων εναέριων συστημάτων κατά κύριο λόγο και βλέπουμε από κάποιες αναφορές και κάποιες εικόνες εικάζουμε ότι σιγά σιγά μπαίνεται και σε κάποιες αντιμετωπίσεις, πάλι να χτίσουν όμως με επανδρομένων συστημάτων. Θα ήθελα με απλά λόγια για αρχή να μας αναλύσετε τι σημαίνει αυτό στην πράξη για τις δυνητικές ικανότητες των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Άγγελε, νομίζω να δούμε λίγο το πώς έχει διεξαχθεί αυτή τη στιγμή η άμυνα στην Ουκρανία, που είναι το πιο φλέγον αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον σε αυτό που έχουμε εμείς επαφή και μας επηρεάζει. Είναι ότι η άμυνα διεξάγεται με έναν πολύ πιο έξυπνο τρόπο. Η Ρωσία έχει στείλει πάρα πολύ κόσμο στο μέτωπο και η Ουκρανία από την άλλη πλευρά με πολύ έξυπνα συστήματα και πολύ ευέλικτα συστήματα ουσιαστικά παίζουν ένα Space Invaders. Στέλνουν μία επανδρομένα συστήματα ώστε να σταματήσουν τους στρατιώτες που προσπαθούν να διεισδύσουν απροσκάλυπτοι στο χώρο της Ουκρανίας. Οπότε είδαμε εμείς σαν Resilience αυτή την εξέλιξη και επικεντρωθήκαμε στο να χτίσουμε γνώση πάνω στα μη επανδρομένα, τα έξυπνα μη επανδρομένα. Πρέπει να χρησιμοποιούμε την τεχνολογία και το AI ώστε να είμαστε αρκετά πιο έξυπνοι όταν έχουμε λίγους πόρους. Η Ελλάδα, κακά τα ψέματα, έχει λίγους πόρους, έχει δύσκολα σύνορα, έχει πολλά νησιά να υπερασπιστεί, έχει θάλασσα, είναι πάρα πολύ δύσκολο το έργο μας. Δεν είναι όπως η Ουκρανία που είναι μία στέπα, ένα μέτωπο ευθεία. Εμείς έχουμε βουνά, έχουμε θάλασσες, έχουμε νησιά, πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε πρέπει να σκεφτούμε με έναν πολύ έξυπνο τρόπο πώς μπορούμε με λίγα μέσα, με λίγους ανθρώπους να υπερασπιστούμε τη γραμμή μας. Να διεξάγουμε μια άμυνα, και τονίζω άμυνα, με έναν πολύ έξυπνο τρόπο που δεν θα μας είναι πάρα πολύ ακριβό σε ανθρώπινες ζωές. Οπότε χρησιμοποιούμε αυτή την τεχνολογία και χτίζουμε γνώση και ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι προσπαθούμε να μπούμε στο μονοπάτι, στο να φτιάχνουμε δικά μας συστήματα και να μην χρειάζεται τόσο πολύ να αγοράζουμε συστήματα ξένα, γιατί κάθε ευρώ που ξοδεύουμε προς τα έξω ενισχύουμε ουσιαστικά την έρευνα και την ανάπτυξη των έξω και όχι τα δικά μας. Οπότε με πολύ μεγάλη έμφαση στα εδώ πράγματα ενισχύουμε το τι κάνει ο ελληνικός στρατός και βοηθάμε και είμαστε και σε αρκετά projects εκεί. Αυτό λίγο πολύ έτσι θέλω να σου περιγράψω ότι είναι ένα εργαλείο, τουλάχιστον το μη επανδρομένο, το έξυπνο, AI-driven, γρήγορο, φθηνό και αρκετά φθηνό. Δηλαδή θα τα πούμε και αργότερα στο πόσο φθηνό είναι σε σχέση με τον τρόπο που το ΝΑΤΟ σχεδιάζει μια άμυνα για πάρα πολλά χρόνια βασισμένη σε άρματα μάχης που θα κάνουν προέλαση σε περιοχές οι οποίες μας έδειξε η Ουκρανία ότι το άρμα στις πρώτες 2 εβδομάδες ήταν ανούσιο και πολύ, τις πρώτες 2 μέρες.
Οπότε, βλέποντας αυτό σαν μάθημα και βλέποντας και το τι έχουμε εμείς σαν challenge, ήταν όμορφο. Λοιπόν, τώρα περνάμε στον κύριο Μερτζάνη. Βλέπουμε την Special As εδώ και αρκετά χρόνια να δραστηριοποιείται στον τομέα των επικοινωνιών και τη κυβερνοασφάλεια. Για όποιον δεν το γνωρίζει, τι πρώτε ώρε των επιχειρήσεων σε ένα πεδίο μάχη, ο πρώτο τομέα ο οποίο υποκύπτει σε περιβάλλον ακραίου κορεσμού είναι ο τομέα των επικοινωνιών. Γίνεται πάρα πολύ δύσκολο μεταξύ των κυβερνητικών κτηρίων, των μονάδων στο πεδίο τη πολεμική διαδικασία, γίνεται πάρα πολύ δύσκολη η επικοινωνία μεταξύ του λόγου αυτού του ηλεκτρομαγνητικού κορεσμού. Και ήθελα να σα ρωτήσω με βάση αυτό, πώς μπορείτε να συνεισφέρετε σήμερα, είτε δυνητικά είτε πρακτικά, στην διασφάλιση των επικοινωνιών και μεταξύ των ενόπλων δυνάμεων, αν χρειαστεί, και μεταξύ των κέντρων διοίκησης και ελέγχου και των Υπουργείων. Πώς μπορεί να διασφαλιστεί όλη αυτή η αξιόπιστη και ανθεκτική επικοινωνία μεταξύ αυτών των δομών. Καλημέρα και από μένα. Πολύ ενδιαφέρον το θέμα, γιατί ειδικά στο κομμάτι της κυβερνοασφάλειας που έχει αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε την καθημερινότητά μας πολλές φορές και τα συστήματα πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών. Θα έλεγε κανείς ότι ο σύγχρονος πόλεμος, είτε προσπαθείς να αναμειχθείς, είτε σε περίπτωση επίθεσης, έχει τις τηλεπικοινωνίες στο κέντρο. Και αυτό είναι ένα πράγμα, μια φιλοσοφία η οποία ταυτόχρονα έχει και τις επάφειες. Δηλαδή, χωρίς αυτό, μπορείς να μείνεις απομονωμένος, να χάσεις τελείως εικόνα και να μην μπορείς να αποκριθείς σε μια αποστολή. Όσον αφορά τα ντρόν, βλέπουμε ότι και στην Ουκρανία ξεκίνησε μια λογική των ασύρματων τηλεπικοινωνιών για τον ρέγγι των ντρόν και μόλις αυτό έγινε εύκολα αντιμετωπίσιμο. Υπάρχει λογική με οπτική, το οποίο είναι αδιανόητο να το σκεφτεί κάποιος ότι στέλνεις 20 χιλιόμετρα ένα ντρόν και έχεις ένα καρούλι από πίσω με οπτική. Εγώ δηλαδή προσωπικά αυτό δεν θα μπορούσα ποτέ να το σκεφτώ σαν μηχανικός, βάλε μια οπτική ή να. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι ο σύγχρονος πόλεμος δίνει τη δυνατότητα σε πιο απλές λύσεις. Τώρα, όσον αφορά τις τηλεπικοινωνίες και το πώς η χώρα, η δική μας, με όλες τις δυσκολίες μπορεί να προστατευτεί, θα έλεγα ότι υπάρχουν τρία επίπεδα όσον αφορά το communication, δηλαδή στο κομμάτι. Το ένα είναι η ευρωπαϊκή σύνδεση και η διασύνδεση και των Υπουργείων. Υπάρχουν μεγάλα έργα. Space Ελλάς, έτσι να πω για αυτούς που ίσως δεν μας ξέρουν. Είναι μια εταιρεία η οποία είναι 40 χρόνια στον χώρο. Κατά βάση των τηλεπικοινωνιών, έτσι ξεκινήσαμε. Είναι system integrator. Εξαρτηθήκαμε κι εμείς με τεχνολογία όσο άλλαζε το QRIT, όπου ήταν τα συστήματα τελείως απομονωμένα και η κυβερνοασφάλεια δεν είχε και τόσο μεγάλο νόημα εκείνη την εποχή. Με το ίντερνετ και με όλα αυτά τα συστήματα αυτοματισμού και της απομακρυσμένης διαχείρισης, τώρα πια είναι το α και το ω και είναι embedded. Λέμε πολλές φορές, ειδικά στη σύνολο του security, το security πρέπει να είναι embedded by design σε όλο το εύρος των δικτυακών υποδομών. Στην Ελλάδα έχουμε αναβαθμίσει αρκετά τη διασύνδεση και των Υπουργείων. Το σύστημα στο οποίο συμμετέχουμε σαν Space Ελλάς μαζί με άλλους συμμετέχοντες. Είναι ένα καινούριο δίκτυο, στηρίζεται σε τοπικές σύνδεσεις, έχει backup, είναι ασφαλές. Παρ' όλα αυτά, πάντα πρέπει να υπάρχει μια εγρήγορση στο πώς το προστατεύουμε, ειδικά με το cyber security το οποίο έχετε σαν ένα και μάλιστα τη σήμερα μέρα δεν φτάνει ένα σοκ. Είσαι στην οικονομία, χρειάζονται πολλά εργαλεία τα οποία να συνδέονται μεταξύ τους και κάποια στιγμή αυτό γίνεται και σε επίπεδο χωρών. Δηλαδή, μια επίθεση που δέχεται η Ελλάδα, ως συνήθως δεν είναι απομονωμένη, ειδικότερα όταν προέρχεται από γεωπολιτικές εξελίξεις. Ακόμα και στις οπτικές σύνδεσεις, τώρα για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, υπάρχουν τρόποι να μπορείς να χακάρεις ό,τι λέμε ή να μπορείς να πατένεις και να υποπρέψεις δεδομένα. Γι' αυτό και υπάρχουν και διάφορες τεχνολογίες οι οποίες εξελίσσονται ώστε να μπορείς να το ανοιχνεύσεις αυτό. Συμμετέχουμε, είναι πολύ σημαντικό σε ένα ερευνητικό έργο το οποίο χρησιμοποιεί κουβαντική τεχνολογία για κρυπτογράφηση, οπότε είναι η επόμενη μέρα. Θα βλέπω στα πορεία αυτά μέρα.
Και βέβαια δορυφορικές επικοινωνίες με ειδική κρυπτογράφηση, πάλι συστήματα jamming και anti-jamming για να μπορείς να προστατευτείς. Και 5G υπάρχει χρήση dual use technologies όπου στηρίζονται σε τεχνολογίες οι οποίες έχουν προκύψει από την καθημερινότητά μας και μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στα αμυντικά συστήματα. Και βέβαια το Private 5G, όπως λέμε, δηλαδή το 5G box, όπου ειδικά σε κρίσιμες αποστολές μπορείς να στήσεις ένα κλειστό δίκτυο. Είναι όλα αυτά. Δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσει κάτι πάνω σε αυτό. Νομίζω θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο σαν Ελλάδα να κάνουμε μια άσκηση, αν όχι άσκηση, ένα surprise, μια surprise άσκηση και να κλείσουμε όλα τα δίκτυα για μια μέρα, να δούμε τι θα συμβεί και πόσο ανθεκτικοί θα είμαστε και κατά πόσο θα μπορούμε να συνεχίσουμε τη λειτουργία του κράτους ή της κοινωνίας μας. Το 2007 έγινε μια κυβερνοεπίθεση στην Εστονία από την Ρωσία, όπου για 2 εβδομάδες δεν λειτουργούσε τίποτα. Αυτό οδήγησε στο να έχει η Εστονία σήμερα ένα από τα πιο ανθεκτικά συστήματα λειτουργίας του κράτους του. Έχουν στήσει ομάδες από το δημοτικό, επάνω στους ομάδες εξάσκησης cyber security από το δημοτικό. Hackathons, έχουμε πάει αρκετές φορές στην Εστονία να δούμε και να συμμετέχουμε τουλάχιστον σε τέτοια πράγματα. Νομίζω ότι πολύ φοβάμαι ότι αισθανόμαστε πολύ ασφαλείς. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Εάν όλη αυτή η ομπρέλα, η ευρωπαϊκή, η νατοϊκή, θα αρκεί εάν συμβεί κάτι κακό. Και αν δεν δοκιμαστούμε, εάν δεν κόψουμε τα δίκτυα για μια μέρα, έγινε πριν ένα μισή μήνα, που η Nova κάποια στιγμή έπεσε στο δικτύο της για 3 ώρες. Ευτυχώς κάποιοι που είμαστε λίγο στον χώρο και έχουμε τρόπους να επικοινωνούμε, δηλαδή έχουμε διάφορα μικρά εργαλειάκια μεταξύ σπιτιού και αυτοκινήτου κτλ. Καταφέραμε να επικοινωνήσουμε, είστε καλά, τι έχει γίνει, έγινε κάτι κακό, έχει γίνει κάτι. Πρέπει να είμαστε σε επίγνωση και να δοκιμαζόμαστε κάθε στιγμή. Και ειδικά για τα δίκτυα που ουσιαστικά είναι το lifeblood της κοινωνίας. Όταν δεν μπορείς να κοινωνήσεις, δεν μπορείς να στείλεις μήνυμα. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αυτό είναι λίγο σαν μικρό σχόλιο. Και μάλιστα ότι είναι και ο συνδυασμός της ενεργειακής συνδρομής της χώρας. Δηλαδή, πολλές φορές τα δίκτυα μπορούν να λειτουργούν, να δέχονται. Επίσης, αν δεχτεί το δίκτυο ενέργειας, παρόλο ότι υπάρχουν συστήματα και γεννήτριες και ηλικίες, κάποιες ώρες δεν μπορούν να οπότε κάποιος πρέπει να το δει έτσι συνολικά και στα εθνική το οποίο αφορά τον γενικότερο πληθυσμό. Αυτό που ζούσαμε τώρα έχουν συνδεθεί και απελούν όταν όπως επιτρέψει ή αναπτύσσει, οπότε χάρη στα πάρα πολύ. Και δεν μπορεί να το πει τίποτα. Αυτό που λέμε πολύ σωστά, αν κάποιος κάτι δεν μπορεί να χρειάζεται. Αν κάνεις το κινητό, δεν ξέρεις που θα πας. Και να μην λέει, αν θα πληρώσεις, αν δεν πληρώσεις, είναι φοβερό. Εσάς το χρησιμότερο μάθημα, επειδή το αναφέρατε και πριν, που πήρατε σαν εταιρεία από τον πρόσωπο που στην Ουκρανία, ποιο ήταν? Και το εφαρμόσατε και μερικώς ως λύση στις υπηρεσίες σας. Εμείς αυτό που γιατί ότι έχει γίνει ένα και ξαφνικά εταιρείες οι οποίες είδαν αυτή την αγορά και όλα αυτά τα πιθανά χρήματα που θα έρθουν, δεν ξέρω
πότε θα έρθουν και από εισαγωγών, αλλά ήρθαν στο ούτω με την άλλη. Με αποτέλεσμα, εμείς, παραδείγματος χάρη, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ωραία, να κάνουμε και εγώ τρόπους. Να κάνουμε και ο άλλος, να αντιμετωπίσουμε με τόνους από 15-20.000 εταιρείες, όπου στην ουσία να μην υπάρχει ούτε μία δυνατότητα τεχνολογικής ανάπτυξης και σοβαρής προσπάθειας από την χώρα. Γι' αυτό το λόγο και πήγαμε στην κυβερνοασφάλεια και με ευρωπαϊκά κονδύλια και με δικές μας τεχνολογίες, ας πούμε, και στη συνέχεια, ώστε σιγά σιγά να χτίζουμε ελληνικό προϊόν πάνω σε αυτή την κατεύθυνση, ώστε να μπορούμε να προστατεύσουμε οτιδήποτε μπορεί να χτιστεί στην Ελλάδα και οτιδήποτε σύστημα συνεργατικό. Και χθες έγινε καινούργιο κέντρο κυβερνοασφάλειας, που είναι μια πολύ σημαντική προσπάθεια, φτάνει να επανδρωθεί και να οργανωθεί για τα επόμενα χρόνια. Τώρα, κύριε Μεσίδη, μια είδηση η οποία έτσι απασχόλησε πάρα πολύ τον αμυντικό τύπο στη χώρα και τον πολιτικό τύπο ήταν η μερική εξαγορά της Flybot από τις δράσεις σας και μια τεχνολογία η οποία έρχεται μέσω αυτής της εταιρείας ξεκάθαρα από την Ουκρανία. Θα ήθελα να μας πείτε πώς μεταφέρετε αυτή η εμπειρία και αυτή η τεχνολογία και στην εταιρεία σας και στο κομμάτι της χρήσης της ελληνικής δυνάμεις. Κοίτα, η Flybot ήταν καταρχάς μια πάρα πολύ σοβαρή ομάδα, σοβαρή εταιρεία που έχει δουλεύει με το στρατό πάρα πολλά χρόνια. Και καταλάβαμε πάρα πολύ γρήγορα ότι μπορούμε να δουλέψουμε μαζί και δουλέψουμε πολύ καλά μαζί. Η Ουκρανία μας δίνει κάθε μέρα μαθήματα. Μιλάμε 2 φορές, 3 φορές την εβδομάδα με την Ουκρανία και τουλάχιστον μία φορά το μήνα να πηγαίνουμε κιόλας. Δεν μπορεί να είσαι εταιρεία defense αν δεν πηγαίνεις στην Ουκρανία και αν δεν έχεις επιδράσει στην Ουκρανία. Εκεί είναι το Silicon Valley του defense αυτή τη στιγμή. Υπάρχει πολύ σοβαρή κρίση. Εκατομμύρια άνθρωποι έχουν χαθεί. Δεν θέλουμε ποτέ να συμβεί σε κάτι τέτοιο σε εμάς. Οπότε πρέπει να παίρνουμε μαθήματα τρία ώστε να αποτρέψουμε οποιονδήποτε νομίζει ότι μπορεί να έρθει απροκάλεστα στο χώρο μας και να διεκδικήσει μέρος από την δική μας επικράτεια ή από τα δικά μας τα resources, ότι δεν θα επιτραπεί αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε τα μαθήματα, τα πόσο μια πάρα πολύ φθηνή λύση των 500 ευρώ, ένα FPV drone, μπορεί να βγάλει εκτός μάχης ένα άρμα των 100.000 ευρώ. Είναι πολύ μεγάλη ασυμμετρία σε σχέση με το πόλεμο του πριν, με την άμυνα του σήμερα. Και επειδή η Flybot είχε μια πολύ βαθιά γνώση επάνω στα drones, τα οποία στην αρχή της σύγκρουσης στην Ουκρανία χρησιμοποιούσαν οι Ουκρανοί και οι Ρώσοι, ήταν επόμενο ότι θα δουλέψουν μαζί. Δημιουργήσαμε μαζί μια σχολή FPV πιλότων και FPV σχολή κατασκευής, αν θέλετε, ή επισκευής FPV. Γιατί όποιος είναι καλεστεί να δράσει σε ένα τέτοιο challenge, θα χρειαστεί να γνωρίζει την κάθε λεπτομέρεια της δημιουργίας του. Και για μας, ώστε να χτίσουμε αυτή τη γνώση και να μπούμε στο μονοπάτι, χτίζοντας ένα οικοσύστημα, γνώση, αλλά και να μην αγοράζουμε μόνο έτοιμα πράγματα απ' έξω, έπρεπε να συμβεί αυτό. Οπότε μέχρι στιγμής έχουμε εκπαιδεύσει κοντά στα 130 άτομα. Περίπου το 50% είναι από τις ένοπλες δυνάμεις που έρχονται, ιδιωτικά είναι η αλήθεια. Έρχονται μόνοι τους. Αυτό έχει χτιστεί βέβαια σε ένα επίπεδο το οποίο και οι ένοπλες δυνάμεις μας έχουν εμπιστευτεί τώρα πλέον και παρέχουν και εκεί υπηρεσία, γνώση και προσφέρουν και υλικά. Προχωράει πάρα πολύ γρήγορα. Θα έχετε ακούσει και θα έχετε δει τουλάχιστον το τι λέει ο κ. Δένδια σε σχέση με τα εργοστάσια, το 306, το 316 κτλ. Εκεί έχουμε συμβάλει πολύ και θα συνεχίσουμε. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρη η πορεία της χώρας προς αυτή την κατεύθυνση. Έστω και με γοργά βήματα. Τώρα, κύριε Ματζάνη, θα σας ρωτήσω, πόσο κρίσιμη είναι αυτή τη στιγμή η ανάπτυξη εγχώριων τεχνολογικών μετρικών λύσεων από δικές μας εδώ πέρα εταιρείες και με χρήση λογισμικών εκθέσεων νοημοσύνης όπου χρειαστεί, σε σύγκριση με την αγορά τέτοιων τεχνολογικών λύσεων από κράτη από εταιρείες του εξωτερικού, όπως είχαμε συνηθίσει να γίνεται στο παρελθόν. Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Είχαμε ρωτήσει και στο παρελθόν σε ένα πάνελ η Ελλάδα αγράτησε ότι θα πέσουν και τα χρήματα του εξωτερικού. Γιατί δεν ξεχνάμε ότι η Ελλάδα είναι ένας πολύ μεγάλος δείκτης πέντε και
και ειδικά στο επίπεδο που να είναι από του μεγαλύτερου. Η απάντηση είναι ότι κατά τη γνώμη μου δεν μπορούμε να είμαστε τελείως ανεξάρτητοι και από τη στιγμή που το συνειδητοποιήσουμε αυτό μπορούμε να κάνουμε ένα μακροχρόνιο σχεδιασμό έτσι ώστε να επικεντρωθούμε σε αυτά που μπορεί να κάνει η χώρα πολύ καλά και να κρατήσουμε μακροχρόνιες συνεργασίες σε διακρατικό επίπεδο και σε επίπεδο εταιριών ή συμπαραγωγών, που είναι πολύ σημαντικό, με συγκεκριμένες τεχνολογίες τις οποίες, να σας πω την αλήθεια, η Ελλάδα δεν μπορεί και δεν έχει και νόημα να επενδύσει τόσα χρήματα και τόσο χρόνο για να καταλήξει σε μια τεχνολογία την οποία άλλοι την έχουν αποκτήσει τα τελευταία 10 χρόνια. Γιατί ακριβώς και ο πόλεμος στην Ουκρανία και στο Ιράν και στη Μέση Ανατολή γενικότερα έδειξε ότι πολύ φτηνά devices μπορούν να καταστρέψουν τεράστιες επενδύσεις με ένα πολύ μεγάλο, ένα πανάκριβο πλοίο ή ένα εξάμεινο ή κάποιες εγκαταστάσεις οι οποίες είναι πολύ κρίσιμες και υποδομές. Οπότε νομίζω ότι θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτά που μπορούμε να κάνει η χώρα και μπορούμε να κάνει πάρα πολλά. Όσον αφορά την ανάπτυξη του λογισμικού, ειδικά τώρα με τη χρήση και την αλλά δεν πρέπει να γίνει με ένα οργανωμένο τρόπο. Αυτό που δυσκολεύομαι να αντιληφθώ είναι ότι πολλές φορές υπάρχει μια αβιασύνη και μια ταχύτητα στο να κάνει ο καθένας από μόνος του το ίδιο πράγμα που έχει ακούσει. Και έχουμε μια δυσκολία σαν Έλληνες, η αλήθεια είναι να συνεργαστούμε μεταξύ μας και να παραδεχτούμε ότι κάποιος άλλος έχει μια βαθιά γνώση στο αντικείμενο και μπορεί να το κάνει. Άρα, εγώ μπορώ να συνεισφέρω ώστε να συνεργαστούμε μαζί και αυτό το πράγμα να γίνει πιο ολοκληρωμένο. Έτσι δεν είναι? Η συνεργασία είναι λίγο στην Ελλάδα, είμαστε λίγο σε αυτό. Δεν είναι δύσκολη. Αλλά θα ήθελα να μπορούμε να βλέπουμε το τι πραγματικά χρειαζόμαστε σαν χώρα και τι πραγματικά έχουμε και πώς μπορούμε αυτά που έχουμε να τα κάνουμε, ώστε να τα βάλουμε σε εφαρμογή, ώστε να μας εξυπηρετούν τις ανάγκες που έχουμε εμείς. Και υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό και ακριβό σύστημα προς τα έξω, ώστε να το αγοράσουμε, να το φέρουμε μετά το παιδί είναι το καλύτερο, το μεγαλύτερο και το πιο ακριβό. Μπορεί να γίνονται και άλλες ερωτήσεις, αλλά ας μην πάμε εκεί. Αλλά θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Είδαμε τα FPV drones ότι κατάφεραν και κρατήσαν τη γραμμή για 2 χρόνια, 2,5 χρόνια, 3 κοντά, πάρα πολύ φθηνά. Όμως, άμα δούμε το εργαλείο αυτό σαν εργαλείο και ποια εξαρτήματα χρειάζονται για να κατασκευάσει κάτι τέτοιο, κάτσαμε και ρωτηθήκαμε τι έχουμε εμείς αυτά τα εξαρτήματα. Σε μια κρίσιμη στιγμή θα τα έχουμε. Έχουμε carbon fibers. Σε κρίσιμη μάζα έχουμε μαγνήτες νεοδυμίου. Έχουμε μεταλλουργία. Έχουμε τον τρόπο να κόψουμε carbon. Δεν τα έχουμε. Έχει γίνει ένα πολύ άσχημο de-industrialization της χώρας. Είναι πολύ μικρά τα συνεργεία. Τα υλικά δεν είναι δυσέβρετα. Οπότε κάτσαμε και σκεφτήκαμε. Χρησιμοποιούμε την καλλιεργία να ξέρετε. Με ποιο τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα υλικά που έχουμε εμείς? Τι έχει η Ελλάδα? Τι παράγει η Ελλάδα? Η Ελλάδα παράγει αλουμίνιο. Βασικό υλικό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Το υλικό αυτό από μόνο του, αρκεί έχει τις ίδιες αντοχές που έχει ένα carbon για να φτιάξουμε ένα FPV frame ή ένα drone frame? Δεν τα έχει. Ωραία. Ας χρησιμοποιήσουμε το AI για να μας δώσει τα φώτα του, αν θέλετε, να συνδυάσει όλη τη γνώση, την παγκόσμια γνώση η οποία υπάρχει και έξω και την έχει κάνει mine, να σχεδιάσουμε ένα FPV frame από αλουμίνιο, ώστε να έχουμε τις ίδιες αντοχές στο 10% του κόστους από ένα FPV frame. Όταν δεν θα χρειαστούμε να εισάγουμε είτε από την Ολλανδία, είτε από την Κίνα, είτε από την Αμερική την πρώτη ύλη, το carbon fiber, για να το χρησιμοποιήσουμε εδώ σε δύσκολες παραγωγικές διαδικασίες. Θα χρησιμοποιήσουμε το τι έχουμε εδώ, πάρα πολύ φθηνά, να πετύχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Ναι, θα κάνουμε κάποιο compromise, θα κάνουμε μια μικρή υποχώρηση, γιατί δεν θα έχουμε ίσως ακριβώς τις αντοχές, ίσως θα έχουμε λίγο περισσότερο βάρος, αλλά τι θα χάσουμε?
πρέπει να πάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Βέβαια. Τι χάνουμε, χάνουμε λίγο απόσταση ή χάνουμε λίγο payload. Οκ, αλλά το δικό μας το πρόβλημα χρειάζεται 40 χιλιόμετρα απόσταση όπως χρειάζεται στην Ουκρανία. Όχι, εδώ τα νησιά μας, τα σημεία που θα πρέπει να προστατέψουμε δεν έχουν τόσο μεγάλες αποστάσεις. Τα σημεία τα οποία είναι choke points, που λες πολλές φορές σε ακούω στις εκπομπές που μιλάς για τα choke points, τα σημεία πνιγμού, είναι μικρά. Άρα ταιριάζει αυτή η λύση για μας. Μπορούμε να το κατασκευάσουμε εδώ. Μπορούμε. Το φτιάξαμε. Θα τεσταριστεί στις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις άμεσα. Θα τεσταριστεί. Οπότε, ας βάλουμε το δικό μας νου, τα δικά μας υλικά, να είμαστε όσο περισσότερο μπορούμε ανεξάρτητοι. Ναι, να έχουμε συνεργασία με το εξωτερικό. Ναι, να έχουμε συμμαχίες. Αλλά να ξέρετε ένα πράγμα. Όταν συμβεί κάτι κακό, στον πόλεμο πας μόνος σου. Ειδικά στην περιοχή μας, ειδικά τις πρώτες ώρες ή τις πρώτες μέρες μέχρι να γύρει κάπου όλη αυτή η ζυγαριά. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι να προσθέσετε. Κάτι τελευταίο αναφορικά με όσα συζητήσαμε, γιατί είπαμε πολλά πράγματα για ασφάλιση υποδομών, για ασφάλεια κρίσιμων υποδομών και για κυβερνοάμυνα και για τον ρόλο των επιχειρηματών. Οι κρίσεις, καλώς ή κακώς, έχουν βοηθήσει αρκετές ελληνικές εταιρείες να οριμάσουν και το ελληνικό κράτος. Θα συνεχίσουμε λίγο να οριμάσει. Ο Κωνσταντίνος ήταν να συνεχίσουμε λίγο. Ωραία, ναι, Θα συνεχίσουμε λίγο. Ναι. Πάνω σε αυτό που πρέπει να πω το εξής, ήθελα να προσθέσω ότι είπες για τις κρίσεις και αυτά που δοκιμάζουμε, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στην προετοιμασία, στο πώς θα αντιδράσουμε και στην ευθύνη αντίδραση, είναι η δυνατότητα συλλογής δεδομένων από πάρα πολλές πηγές διαφορετικού τύπου. Είτε λέγεται drones, είτε αεροπλάνα, είτε αισθητήρες, το edge computing βοηθάει γιατί μπορεί να επεξεργαστεί με AI είτε βίντεο είτε σημεία τα οποία δεν χρειάζεται να απαντήσεις με τεράστιες ποσότητες δεδομένων για να διευνεύσεις κάτι. Έτσι ώστε αυτά να μπορούν να συνδέονται για να μπορούμε να αντιδράσουμε, να αναγνωρίσουμε μια ευθύνη ή μια ανομαλία. Είτε πρόκειται να παραδείγματος χάρη που σημαίνει με το κανονικό δρόμο που έρχεται και από την άλλη μεριά της Ελλάδας, αυτό δεν θα το περίμενε ποτέ κανένας. Έτσι, γιατί πάντα κοιτάμε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Τι θα γίνει εκεί και από πίσω δεν βλέπει κανένα. Και εκεί χρειάζεσαι συστήματα. Υπάρχουν κάποια έργα τα οποία έχουν καθυστερήσει υπερβολικά φύλαξη των συνόρων, ειδικά που να μεταφερθούν στα οποία θα εμείς συμμετέχουμε όλη τη διαδικασία διαγωνισμού και ξαναδιαδικασιών, αλλά που συνδυάζει δεδομένα προϊόντα από κάμερες, από drones, από IoT devices, από τηλεπικοινωνιακούς δορυφόρους, φορτικά δεδομένα και νανοσύρους. Όλα αυτά μαζί και η έγκαιρη καταγραφή και ανείχνευση, και εκεί είναι το AI που παίζει πολύ σοβαρό ρόλο πια, γιατί μέχρι τώρα μας έχουν και δεδομένα, τα αποθηκεύαμε και κάτι που μπορεί να μην φαίνεται εκείνη την ώρα σαν κίνδυνος, αν το συνδυάσεις με κάποια άλλα δεδομένα και κινήσεις σε σημεία τα οποία είναι κρίσιμα, τότε βγαίνει ένα threat το οποίο αξίζει τον κόπο να πας είτε να το δεις με λεπτομέρεια. Αυτό λοιπόν για μένα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Έχουμε γίνει κάποιες προσπάθειες, συνεχίζουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Εμείς, σαν εταιρεία, συμμετέχουμε πάρα πολύ ενεργά στα European Defense Funds, τα οποία χτίζουμε με ελληνική προσθέμενη αξία αυτό το θέμα, κάτω από την ευρωπαϊκή ομπρέλα, βέβαια, με δικά μας μέσα, τέτοιου είδους συστήματα, έτσι ώστε να μπορούν να επεξεργάζουν τέτοιου είδους δεδομένα και βέβαια να συνδυαστούν με όλα τα υπόλοιπα συστήματα τα οποία μπορούν να απαιτούν στην Ελλάδα. Για να μπορείς μετά να χτίσεις και το μηχανισμό αντίδρασης. Και ένα πολύ σημαντικό για να χτίσω αυτό το κομμάτι, που πια στο σύγχρονο, να το πω, πόλεμο ή άμυνα ή επίθεση, οτιδήποτε, είναι το πώς μπορείς να κάνεις simulation με βάση αυτά τα δεδομένα μία αντίδρασή σου. Και τι επίπτωση θα έχει, πόσο γρήγορα. Είπαμε για τα drones, είπαμε για συγκεκριμένες αποστάσεις. Όταν, ας πούμε, γίνει κάτι, αυτό δεν μπορείς να κάνεις διαρκώς, όπως είναι πολύ ωραία, να ρίξουμε το δίκτυο για 2 μέρες να δούμε τι θα γίνει. Έτσι, αυτό μπορείς να το κάνεις πάρα πολύ καλά με simulation και να μπορείς σε μεγάλο βαθμό. Εντάξει, δεν θα έχεις την ψυχολογία του πανικού, γιατί είναι αυτή η
Και αυτό σιγά σιγά το AI μπορεί να το κάνει. Έτσι ώστε να πάρουμε μαθήματα και να δημιουργήσουμε ένα καθαρό playbook ώστε ο καθένας να ξέρει τι κάνει. Τι κάνει οι εταιρείες, τι κάνουν οι δημιουργικές λειτουργίες, τι κάνει η ΔΕΗ, ο ΔΕΔΙΑ, τα συνεργεία, πού βρίσκονται και πώς αντιδράνε. Γιατί εκείνη την ώρα πραγματικά βαράνε συνεγερμός και ο ένας και τον άλλον. Νομίζω ότι φοβόμαστε να κόψουμε δίκτυα και να κάνουμε ένα τέτοιο ακραίο exercise. Φοβόμαστε το τι συνέπειες θα έχει, τι κόστος θα έχει, τι πανικό θα σπείρουμε κτλ. Και ίσως δεν πρέπει να φοβόμαστε τόσο πολύ. We'll be fine. Είμαστε έξυπνοι άνθρωποι, μπορούμε να τα χωρίσει το κινητό μας για λίγες ώρες, μέχρι να δούμε πώς θα αντιδράσουν τα συστήματα. Πολύ περισσότερο. Στη Ρωσία χωρίς... Στην Ρωσία χωρίς, ναι. Ήθελα να το πω αυτό, ότι έχουμε κρίσεις κάθε χρόνο με τις φωτιές, με τα χιόνια. Γενικώς έχουμε μικρές κρίσεις και τουλάχιστον στην Ελλάδα την κρίση την τρώμε εύκολα, σαν τη φέτα με το καρπούζι. Είναι ένα πράγμα που είναι πολύ εύκολο για να το θεραπεύουμε. Αυτό που φοβάμαι πολύ είναι το overregulation. Ότι φοβάται ο καθένας να πάρει μια ευθύνη, άρα κάνει overregulate σε κάτι. Και αυτό μας κάνει να αργούμε πάρα πολύ για να περιμένουμε ένα overregulation, να περιμένουμε ένα inspection, να περιμένουμε ένα tick the boxes μια διαδικασία τέτοια. Και μας κάνει να λειτουργούμε σαν φάλετες. Θα ήθελα να λειτουργούμε σαν τυράννες. Και τουλάχιστον στην ομάδα που είμαστε μια μικρή ομάδα. Στη Resilience πιστεύω πολλές φορές ότι λειτουργούμε σαν μικρές τυράννες, την παίρνουμε στο στόμα του καρχαρία και τρώμε την κουκιά του πριν καταφέρει να την καταρχεί. Είναι χρήσιμο, πρέπει να είναι γρήγορα. Αυτό είναι το σημαντικό για να μην την καταρχεί ο ίδιος. Αλλά πολλές φορές δεν τρως το σωστό θύραμα. Αλλά, anyway, let me not digress. Είναι πολύ σωστό αυτό που είπε ο κύριος Μερτζάνης για τον διαμοιρασμό των ευθυνών στην Ελλάδα. Εγώ πραγματικά σε περίοδο κρίσης δεν έχω καταλάβει ποιος ξεκινάει την διαδικασία αντίδρασης στην κρίση και θεσμικά και νομικά ποιος ακολουθεί. Δηλαδή, υποτίθεται εν καιρό κρίση, μάθαμε στη θεωρία, αυτοματοποιημένα κάθε υπουργείο, κάθε φορέας, κάθε κόμβος ενεργοποιεί τα σχέδια αντίδρασης στην κρίση. Αυτό στην πράξη βλέπουμε ότι σε περίοδο καιρικών καταστροφών, όχι για κάποια κρίση τύπου εισβολή από ένα κράτος, για κάτι πολύ πιο χαμηλό στον κλίμακα του τι είναι στην κρίση, χωρίς να θέλω να αποβαθμίσω τις καιρικές κρίσεις. Βλέπουμε ότι ούτε καν αυτός ο μηχανισμός δεν λειτουργεί. Το κέντρο της πολιτικής προστασίας έχει αναβαθμιστεί και έχει πάρει αυτό το ρόλο. Άσχετα αν μπορεί πολλές φορές να υπάρχουν καθυστερήσεις, αλλά υπάρχει θεσμοθετημένα και έχει μέσα του οργανωθεί με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να μπορεί να συντονίζει και όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις, αστυνομία, στρατό κλπ. Στο κομμάτι της κυβερνοασφάλειας υπάρχει η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, η οποία επιβλέπει, είναι υποστελεχωμένη, έχει κάποια προβλήματα, ο κ. Γκλέτσας κατά καιρούς τα λέει στα πάνελ, αλλά έχει μπει ένα πλαίσιο η αλήθεια είναι. Αυτό που δεν έχει γίνει αυτή τη στιγμή στην χώρα είναι το κομμάτι του πώς όλα αυτά συντονίζονται, έτσι ώστε σιγά σιγά αυτή η πληροφορία να μπορεί κεντρικά να έρχεται σε ένα ενιαίο κέντρο επιτήρησης και ελέγχου, ώστε είτε είναι κυβερνοασφάλεια, γιατί πολλές φορές το ένα φέρνει το άλλο. Δεν είναι δηλαδή μόνο ένα καιρικό φαινόμενο που δημιουργεί ένα πρόβλημα και μετά τελείωσε. Όλα αυτά είναι συνδυαστικά. Αυτό νομίζω είναι το επόμενο θέμα, αλλά έχουμε γίνει, για να μην είμαστε έτσι πάντα κριτικοί και κριτικοί στην χώρα, γίνεται και πρέπει με αυτά που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και τα διαθέσιμα κονδύλια και τους ανθρώπους και τις εταιρείες να συνεργαστούμε στο αυτό την επόμενη μέρα με ένα στόχο. Θα νόημα ίσως να συζητήσουμε και όλες και κατά πόσο υπάρχουν ενεργές ομάδες πολιτών, εθελοντικές ομάδες, οι οποίες ενεργά συμμετέχουν. Έχουμε δει τώρα τελευταία στο Δήμο Αγγελούπολης που έχουμε κάνει ένα καλό έργο εκεί σε σχέση με τις φωτιές, όπου έχουμε ένα πολύ πολύ σοβαρό κέντρο, εθελοντικό κυρίως. Νομίζω ότι όλοι μας θα πρέπει να βρούμε μια τέτοια ομάδα να συμμετέχουμε. Κυρίως θα μας βοηθήσει να είμαστε καλύτεροι γείτονες με τους γείτονές μας. Όταν είσαι καλός γείτονας με τον γείτονά σου, τότε μαζί θα προστατεύσετε την κοινή σας περιουσία. Είτε είναι το πάρκο απέναντι, είτε είναι το δάσος πίσω σας. Υπάρχει και γενικότερα θα βρεθούμε και καλύτερα μαζί. Αν δούμε, το έχω πει αρκετές φορές στις συζητήσεις, το μάτι δεν έγινε μόνο επειδή υπήρχε μια μεγάλη φωτιά από βουνό, αλλά έγινε επειδή δεν ήταν και καλοί γείτονες μεταξύ τους. Και ο ένας έκλεινε τον δρόμο του άλλου.
Οπότε δεν μπορούσαμε να φύγουμε πάρα πολύ γρήγορα. Τα σχέδια της ανάγκης της περιοχής δεν είχαν δοκιμαστεί ποτέ. Οπότε για μένα τουλάχιστον μεγάλη σημασία στο κομμάτι της ανθεκτικότητας της κοινωνίας είναι κατά πόσο λειτουργούμε σαν ομάδες, σαν γείτονες στην πολυκατοικία μας, στην περιοχή μας, να δώσουμε χρόνο να κρατάμε το καθένα. Ποια είναι η λέξη τώρα στα ελληνικά, το accountability. Υπάρχει μια φερικότητα, μια αξιοπιστία στη σχέση μεταξύ των πολιτών. Ναι. Εγώ αυτό που έχω να πω για τις εθελοντικές ομάδες και από την κίνηση που είχατε κάνει με τις εκπαιδεύσεις ανθρώπων σε κατασκευή και χρήση του FPV, είχατε πάρα πολύ περισσότερη κινητικότητα από ό,τι πίστευα. Πάρα πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον από ό,τι πίστευα από πολλούς ανθρώπους που δεν είχα ιδέα ότι ένας άνθρωπος 45 χρονών που τώρα χτίζει την οικογένειά του, έχει δύο μικρά παιδιά 7 και 10 ετών, θα κάτσει να βρει χρόνο για την δυνητική εξασφάλιση της εθνικής κυριαρχίας της χώρας χωρίς. Το FPV είναι ο κράχτης. Ναι, εντάξει. Το FPV είναι ο κράχτης. Ότι έρχεται η ομάδα μαζί και συμμετέχει και γίνεται ομάδα και συζητάει συνέχεια και φτιάχνει ένα group και συζητάει στο WhatsApp μεταξύ του και βρίσκονται κάθε δεύτερο Σάββατο για να κάνουν κάτι μαζί, θα οδηγήσει σε κάτι άλλο αργότερα. Αυτή θα είναι μια συμπαγής ομάδα σε μια κρίση, είτε είναι μια φωτιά, είτε είναι μια πλημμύρα, είτε κάποια άλλη κρίση, θα ενεργήσουν μαζί. Οπότε, πολύ μεγαλύτερη σημασία από το εργαλείο το ίδιο, το FPV, πιθανώς είναι κάτι που μπορεί to raise eyebrows, ας πούμε, αλλά η ουσία είναι ότι χτίστηκαν ομάδα. Και με κοινό σκοπό και με κοινό στόχο. Ναι, ξεκάθαρα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι τελικό να προσθέσουμε. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει τα πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Να είστε καλά και συνεχίστε να